Καρλ Γιούγκ έλεγε κάτι πολύ συγκεκριμένο, ότι στο πρώτο μισό της ζωής ο άνθρωπος χτίζει τον εαυτό του. Στο δεύτερο, αν συνεχίσει με τον ίδιο τρόπο, αρχίζει να αδειάζει, να ξεκινάει κάθοδος. Και αυτό δεν φαίνεται, είναι εσωτερικό. Αν είσαι 45 με 55 και έχεις πετύχει πράγματα, μπορεί να μην νιώθεις κουρασμένος ή απογοητευμένος. Το κενό βέβαια πάντα υπάρχει. Μπορεί απλώς να έχεις φτάσει σε σημείο όπου η επιτυχία δεν σου δίνει πια ένταση. Κάνεις αυτό που ξέρεις να κάνεις, το κάνεις καλά, αλλά δεν σε ανεβάζουν. Αυτός είναι κορεσμός. Επανάληψη χωρίς εσωτερική πρόκληση. Έχεις ζήσει αρκετές νίκες ώστε να μην σε εντυπωσιάζουν πια. Και τότε μπαίνει το επικίνδυνο σημείο. Συνεχίζεις όχι γιατί σε γεμίζει, όχι γιατί σε ικανοποιεί, αλλά γιατί αυτό ξέρεις να κάνεις. Και αυτό ο Καρλ Γιούγκ το ονόμαζε μετάβαση. Μετάβαση από την πρώτερη ηλικία στην επόμενη ηλικία. Και αν δεν αλλάξεις κατεύθυνση στο δεύτερο μισό της ζωής, η ίδια σου η επιτυχία γίνεται βάρος. Όχι γιατί είναι κακή, αλλά γιατί δεν την εξέτασες ποτέ όπως έπρεπε. Γιατί στην νεότητά σου, στην νεότητά μας δεν εξετάζουμε και πολύ πολύ τι είναι αυτό που θέλουμε να πετύχουμε κτλ. Απλά κοιτάμε μπροστά και πάμε να το πετύχουμε. Είμαστε στα πολυβόλα. Μας δείχνουν στόχο και βαράμε. Εδώ είναι που οι περισσότεροι άντρες μπερδεύονται. Νομίζω ότι χρειάζονται νέο στόχο, αλλά χρειάζονται νέο κριτήριο. Πρέπει να αποφασίσουν, πρέπει να αποφασίσεις τι δεν σε εκφράζει πια. Τι κράτας, πού αξίζει να ρίξεις τα επόμενα χρόνια. Γιατί ο κορεσμός δεν γίνεται με περισσότερα, λύνεται με ακρίβεια, με στόχευση σωστή. Και αν δεν το κάνεις συνειδητά, η ζωή θα συνεχίζει να κινείται. Ε, αλλά εσύ θα νιώσεις όλο και λιγότερο ότι δεν ζω τη ζωή που θέλω. Και αυτό είναι το σημείο, σκέφτομαι τον Σωκράτη τώρα, που αν ήταν ο Σωκράτης εδώ θα σου έλεγε ή στρέφεσαι προς τα μέσα για να βρεις τι έχει αληθινή αξία για εσένα ή συνεχίζεις να ζεις με την ταυτότητα που κάποτε ήταν αναγκαία για να προοδεύσεις τη ζωή σου. Αλλά τώρα σε περιορίζει και αυτή η επιλογή δεν γίνεται από μόνη της. Χρειάζεται βοήθεια.